Πάλι τα ίδια Έλληνες. Πάλι τα ίδια. Εμείς οι Έλληνες πρέπει να είμαστε ενωμένοι, όχι μόνο σε πολέμους και όποτε συμφέρει. Αλλά από ό,τι φαίνεται και τώρα που συμφέρει πάλι δεν είμαστε. Πείτε μου τι πήγε λάθος. Είμαστε όλοι Έλληνες. Τσεκ. Είμαστε δημοκράτες. Τσεκ. Θέλουμε να νικήσει το καλό στο τέλος. Τσεκ. Οπότε γιατί δεν τα βρίσκουμε επιτέλους? Όλη την ώρα βία, εμφύλιος, αφιψηλό αντιμετώπιση των ανθρώπων μας στα σχόλια στο Facebook, διαγραφές. Εγώ νομίζω ότι όλοι είμαστε άνθρωποι και Έλληνες και αυτό αρκεί για να συμφωνήσουμε. Αλλά μάλλον η ανθρώπινη φύση παρά είναι κακιά για να κάνει κάτι τέτοιο. Και γι' αυτό πάτε και ψηφίζετε όχι. Ξέρετε ποιοι ψηφίζουν όχι? Ο Κουφοντίνας και η Χρυσή Αυγή ψηφίζουν όχι. Είστε δηλαδή, μου λέτε, εμφυλιακά κατάλοιπα τώρα. Είμαστε με τους οργισμένους, με τους φασίστες και τους τρομοκράτες. Θεωρία των δύο άκρων, Μολότοφ και μαχαίρια. Εκεί έχουμε μάθει πια να είμαστε λίγο ενωμένοι σαν άνθρωποι. Μην είμαστε των άκρων συνέχεια. Παντού τα δύο άκρα συνέχεια. Ρε παιδιά, υπάρχει και η μέση λύση όμως. Δεν χρειάζεται ούτε φασίστες να γίνουμε, ούτε κομμουνισμό. Μπορούμε να είμαστε στη μέση λύση. Έχουμε δει τις τελευταίες μέρες από την τηλεόραση τι ντροπιαστικά σκηνικά έχουμε στα σούπερ μάρκετ. Που οι άνθρωποι παλεύουν για λίγο ρύζι. Εκεί φτάσαμε. Γέμισε ο κόσμος, παλεύουν οι άνθρωποι για να πάρουν ένα κομμάτι ψωμί, ξέρω εγώ, για να έχουν προμήθειες. Και καλά κάνουν έτσι, γιατί μετά. Και εγώ σας το λέω, προμηθευτείτε ό,τι μπορείτε. Δεν θα σας πω κάτι. Για να έχετε για μετά. Να έχετε για μετά. Γιατί μετά τι θα γίνει, θα τα έχουν πάρει οι υπόλοιποι αν δεν τα πάρετε εσείς. Καταλάβατε. Πρέπει να σκέφτεστε λίγο έξυπνα. Δεν θα πάρει εσύ, θα πάρει κάποιος άλλος. Εντάξει. Αυτά που βλέπετε τώρα είναι μια πρόγευση του όχι. Πάλι θα έχουμε το όχι ουρές στις τράπεζες, αν έχουμε λεφτά και τράπεζες υπάρχουν και δεν καταρρεύσουν τα πάντα στην Ελλάδα και πεθάνουμε όλοι σε ένα μήνα. Δεν μπορείς να κατεβάσεις application στο Android αν θέλετε να ξέρετε, από την πιστωτική σου. Να πάρεις βιβλία από το Amazon δεν μπορείς, δηλαδή καταστροφικά σκηνικά. Είναι πολύ ντροπιαστικά αυτά που συμβαίνουν. Σκηνές ντροπής βλέπεις. Εμπόλεμες ζώνες έχουν γίνει ATM και σούπερ μάρκετ. Εμφυλιακό κλίμα παντού. Εμφυλιακές εμπόλεμες ζώνες έχουν γίνει. Εμφυλιακές εμπόλεμες ζώνες ντροπιαστικών σκηνικών έχουν γίνει. Πιο ντροπιαστική εμφυλιακή ζώνη εμπόλεμη είναι αυτό. Κάνουν και τα σκηνικά μεταξύ τους, είναι και αυτά εμπόλεμα και εμφυλιακά, γιατί ο καθένα ανταγωνίζεται σε ντροπή το άλλο. Ποιο είναι πιο ντροπιαστικό? Και εγώ, ΣΥΡΙΖΑ υποστήριξα αυτές τις εκλογές, έτσι δηλαδή να κάνει διαπραγμάτευση. Δεν σημαίνει αυτό ότι θέλω και σοσιαλισμό ξαφνικά. Ψηφίζουμε όχι, πάει μετά. Ξεκινάμε Δευτέρα, ξημερώνει, Τσίπρας. Με στρατό έξω από το Μαξίμου, πραξικόπημα σου λέει. Είναι ήδη κυβέρνηση, αλλά πραξικόπημα. Και εγκαθιδρύει σοσιαλισμό, ξέρω εγώ. Αρχίζει εκεί πέρα να μας βάζει, να μας κάνει μπανανία. Να μας κάνει Ουσμπεκιστάν. Κούβα θα μας κάνει, Κίνα. Ζιμπάμπουε θα μας κάνει, Ζιμπαμπουίνους να πούμε. Θα περιμένουμε στις ουρές με το χαρτί, με το κουπόνι. Που λέει το κουπόνι πάνω θα λέει ΣΥΡΙΖΑ, πάρε μια βραστή πατάτα θα λέει. Θα περιμένουμε στην ουρά για μια βραστή πατάτα. Το όχι στο ψηφοδέλτιο πρέπει να γράφει ναι, ίσον Ευρώπη, να το γράφει αυτό. Ναι, κάθετος δεν εγκρίνω, κάθετος ζήτω η Ευρώπη. Όχι, κάθετος δεν εγκρίνω, κάθετος μια βραστή πατάτα. Πείτε μου τώρα, μπορείτε εσείς να ζήσετε μια βραστή πατάτα τη μέρα? Πόσο καιρό έχετε να φάτε βραστή πατάτα? Έχουμε κακομάθει τόσο καιρό. Μια βραστή πατάτα. Με αυτό θα μας το χέρι. Θα βάζετε λίγο αλατάκι στη βραστή πατάτα και εγώ πίσω στην ουρά τα έλεγα. Θα μου λέτε άρε Night Power, πού είναι τώρα η σάτυρα? Πού είναι η σάτυρα με τη βραστή πατάτα? Πού να κάνεις αστεία με άδειο στομάχι? Δεν ξέρουμε αν θα έχουμε κάνει ίντερνετ να ανεβάζω βίντεο. Στον δρόμο θα σας διαμαστέξω τα συσίτια με τη βραστή πατάτα, με το κουπόνι του ΣΥΡΙΖΑ στο χέρι, με τη μούρη του Τσίπρα πάνω και του Βαρουφάκη. Μια βραστή πατάτα θα γράφει. Πόσα κουπόνια να μαζεύεις πια δηλαδή? Πώς βραστές πατάτες θα πάρεις? Πες κάνεις οικονομία 2 μέρες. Πες πεθαίνει το παιδί σου από καρκίνο μια μέρα. Που δεν θα έχουμε φάρμακα. Και τι κάνεις μετά? 2 βραστές πατάτες? Θα λήξουν σε μια μέρα. Τι θα κάνεις 2 βραστές πατάτες? Με μια βραστή πατάτα δεν ζεις τη μέρα. Σαν συνοδευτικό καλό είναι, ξέρω εγώ, εντάξει. Αν πες να μας δίνανε και ένα πιάτο μακαρόνια, ξέρω εγώ. Μια βραστή πατάτα όμως δεν θα έχουμε κολόχαρτο να φάμε. Σοβιετική Ένωση δεν είχανε. Μου έχετε παίξει όλο το This War of Mine και νομίζετε ότι ξέρετε από επιβίωση. Καλά, εντάξει. Εγώ έχω μια θεωρία για όλα αυτά. Ξέρουμε ότι ο Τσίπρας παλιά ήταν στην Κνέμικρος. Μήπως όλα αυτά τα κάνει για να πέσει το όχι σιγά σιγά και τελικά μας το έπαιζε αριστερός, ενώ στην ουσία είναι σταλινικός και θέλει να φέρει σταλινισμό?
Μην το βλέπετε έτσι ήρεμο και ωραίο. Άμα ο άνθρωπος τρελαίνεται με την εξουσία, τρελαίνεται. Άμα τον βάλουν πάνω στην εξουσία ο στρατός, που θα αρχίσει να. Γιατί και ο στρατός έτοιμος είναι για σοσιαλιστικό πραξικόπημα, θα γεμίσει ο τόπος με βραστές πατάτες θα γεμίσει. Και ξέρετε τι δεν παράγουμε καν τόσες. Αχαΐας Πάτρας Νευροκόπη, 3 μέρη. Πώς θα φάει η Ελλάδα από 3 μέρη βραστές πατάτες? Και βάλτε και στο δημοψήφισμα αυτό, έτσι. Θέλετε κάθε μέρα βραστή πατάτα, ναι ή όχι? Ενώ το αντίθετο βάλτε. Αν είπατε όχι, βάλτε ναι. Αν είπατε ναι, βάλτε όχι. Να τρώτε βραστές πατάτες πάνω με τη σφραγίδα του ΣΥΡΙΖΑ πάνω. Αυτοί εκεί πέρα έξω θέλουν να μας κάνουν Ζιμπάμπουε, θα μας κάνουν Ζιμπαμπανανία, θα μας κάνουν Ζιμπαμπαλίνα, θα μας κάνουν. Θα κάνουμε ωραίες ολόκληρες παντού και δεν θα έχουμε κολόχαρτο να σκουπιστούμε, να πούμε. Θα είμαστε με σκατά μέσα στο παντελόνι μας, συνέχεια σκατά θα έχουμε. Σκατά μέσα στο παντελόνι, συνέχεια μαζεύεται λίγο στις τρίχες εκεί που χέζεις, δεν σκουπίζεσαι. Θα βρωμένος όπως βραστή πατάτα και κουράδα. Και κουράδα από βραστή πατάτα. Και ποιος ξέρει, ίσως και βραστή πατάτα θα μεγαλώνει με την κομπριά από τις κουράδες μας. Θα τρίβετε τον κόλλο σας στο χώμα, θα είναι μεροκάματο αυτό. Σοσιαλισμό σου λέει. Εγώ λοιπόν, επειδή δεν ψήνω να γίνω Ζιμπαμπουιστάν, Ουσμπεκιστάν, ξέρω εγώ, και Ζιμπαμπανανία, λαϊκή δημοκρατία της Ελλάδος, και να έχω σκατά στον κόλλο με να τρώω βραστές πατάτες μια ζωή. Μια ζωή με βραστή πατάτα, έτσι, ένα πυρούνι πλαστικό το ίδιο, θα τρως τη βραστή σου πατάτα. Φάτη να σου λένε, και άμα τρως θα σε δέρνουν, γιατί πρέπει να δουλέψεις αύριο για το κράτος, γαμώτη μου. Το μόνο πράγμα που κρατάει την εργασία σε καλή κατάσταση αυτή τη στιγμή είναι οι νόμοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μας προστατεύουνε. Και άμα φύγουν κι αυτοί, πάει την πατήσαμε. Θα μας βάλουν να δουλεύουμε όλη μέρα. Ελληνικό δημόσιο, ξέρετε πώς είναι τώρα. Θα σου λέει δημόσιο αυτό το εργοστάσιο. Με το έτσι θέλω. Ναι, κύριε Τσίπρα, παρακαλώ, κρατικοποιήστε τα πάντα με τη μία. Η τράπεζα σου λέει δημόσια τώρα. Δεν έχει λεφτά, τα πάρουμε εμείς. Όποτε εμείς έχουμε, οπότε ταιριάζουμε έτσι. Κρατική τράπεζα. Κρατικά τα εργοστάσια. Όλα κρατικά θα γίνουν και θα δουλεύουν οι δούλοι, εμείς οι μαλάκες. Ιδιωτικός τομέας 0, ξεχάστε. Ανταγωνισμός τίποτα. Επιστήμη όχι. Αξιοπρέπεια όχι. Θα είμαστε σαν τους σοσιαλιστές τους μαύρους που είναι όλο. Και τρώνε σταφύλια και βραστές πατάτες, να πούμε. Αυτό θέλετε να γίνουμε? Δεν θα μπορούμε να παράγουμε τίποτα. Τίποτα. Θα μας κάνουν μπάρκο όλοι. Θα πηγαίνεις, ξέρω εγώ, θα λες, μπαμπά, γιατί ο Γιωργάκης σχολείο έχει πάρει σοκολάτα, πού τη βρήκε? Θα σου λέει ο πατέρας σου, αχ, παιδί μου, θα λες στο παιδί στο μέλλον, πού να το βρει, την πήρε το εξωτερικό. Εμείς γιατί δεν παίρνουμε? Επειδή κάνει 500.000 τρισεκατομμύρια δραχμές μια σοκολάτα, Γιωργάκη. Επειδή ψηφίσαμε όχι τότε, το μεγάλο όχι θα λέμε, που είπε ο Τσίπρας. Θα το γράφουμε και στην ιστορία, μη χέσω. Θα έχουμε σκατά στον κόλλο μας και βραστές πατάτες στον κόλλο μας και θα το γράφουμε και στην ιστορία αυτό. Αυτό δεν αξίζει να πει στην ιστορία, αυτό αξίζει να διαγραφεί στο χρονοτούλαπο. Στο χρονοτούλαπο. Στο χρονοτούλαπο της ιστορίας θα βάλουμε. Λοιπόν, ειλικρινά, θέλετε μια Ελλάδα που βασίζεται στην αισιοδοξία, στην ελπίδα, στο θάρρος, στην ανάπτυξη, στο καλό, στο φως, στην καλοσύνη, στο φιλότιμο, στις προθέσεις, στην ομορφιά, δεν ξέρω πραγματικά τι άλλο όμορφο να σας πω. Όλα τα όμορφα που μου έρχονται στο μυαλό όταν βλέπω την ευρωπαϊκή σημαία. Θέλετε λοιπόν μια Ελλάδα που να είναι καλή ή μια Ελλάδα που να είναι κακιά, για να μιλήσουμε με λίγο πιο ξεκάθαρους όρους? Γιατί από ό,τι φαίνεται το ναι και το όχι δεν καταλαβαίνουμε τι σημαίνει, αλλά το καταλάβουμε έτσι. Θέλετε μια Ελλάδα καλή, ναι ή όχι? Ή μήπως δεν θέλετε μια Ελλάδα κακιά, ναι ή όχι? Θέλετε να φύγουν οι κολοτούμπες, οι ζαμαμφουτίστες, οι φαφλατάδες, οι σταλινικοί που μας απειλούν ίσως τώρα με αυτό που πάει να γίνει πραξικόπημα, και να έρθει μια κυβέρνηση αλληλεγγύης, εθνικής, που αγαπάει την πατρίδα και που θέλει το καλό της χώρας μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ανάπτυξη και πολιτισμό? Ναι ή όχι?